Παιδιά, εμείς τώρα. Ναι. Και στη Μυτιλήνη ταυτόχρονα. Παράλληλα. Θα σε δούμε παράλληλα. Πάμε στον κύριο. Ένα φίλο μας εδώ καταρχήν. Το φίλο μας τον Γιάννη, τον Συνάνη, τον άρχοντα του νησιού, lesbosnews.gr, ο άνθρωπος που έχει το site αλλά ελέγχει όλο το νησί, δημοσιογραφικός. Έτσι. Αληθώς. Και θα μας στείλει ένα μήνυμα, γιατί εκεί υπάρχει ένας όμιλος μοτοσυκλετιστών. Μπράβο, ωραία, πολύ ωραία κτλ. Αλλά τι κάνουν? Κάνουν μια δράση η οποία έχει να κάνει με την πρόληψη τροχαίων ατυχημάτων, το οποίο έχει σχέση και με τις μέρες που ζούμε. Είδαμε και την διοικητή της τροχέας εκεί στις Αφήνδρες, η οποία μας το περιέγραψε, το τι γίνεται κάθε χρόνο και τη σημασία που έχει να προσέχουμε και τους εαυτούς μας και στους άλλους, ρε παιδί μου. Σωστά. Λοιπόν, θα πάμε σε πολύ λίγο στον Γιάννη τον Συνάνη. Και βλέπουμε, είναι η δράση παλαισβιακής λέσχης μοτοσυκλέτας. Ακριβώς. Για την πρόληψη των τροχαίων ατυχημάτων. Ναι, δεν σας λέμε, τα αυτονόητα λέμε κι εμείς, αλλά. Να πηγαίνει το μήνυμα. Ξέρεις, καμιά φορά ακούς, κάτι μένει. Ναι. Και κυρίως μένει και στους νεότερους. Γιατί εμείς είμαστε και λίγο ξύλα πελέκητα πια στην ηλικία που έχουμε φτάσει, με την έννοια ότι έχει μπει μέσα σου όλη στρέβλωση. Ναι, άρα μην μπαίνει στους νέους, τέλος πάντων. Αν δεν τον έχουμε, πάμε μετά το διάλειμμα, δεν πειράζει. Ναι, άμα είναι παιδιά, μην ταλαιπωρήστε. Πάμε σε διάλειμμα λοιπόν. Λοιπόν, επιστρέφουμε. Αυτό που χρωστάμε. Ναι, πάμε και στη Λέσβο και στη Μυτιλήνη, όπως είπες. Ο Γιάννης Συνάνης Νάτος με τις μηχανές του, με τους φίλους εκεί από την παλαισβιακή λέσχη μοτοσυκλέτας, παρακαλώ πάρα πολύ. Γεια σου, Γιάννη μας. Για ένα κοινωνικό μήνυμα. Καλημέρα, χρόνια πολλά, παιδιά. Κοινωνικό μήνυμα. Τον τελευταίο καιρό, όχι τον τελευταίο καιρό, καθημερινά τα δελτία μας το ξέρετε πάρα πολύ καλά, παιδιά. Έχουν χαθεί αρκετές ζωές άδικα και κυρίως νέοι άνθρωποι. Έτσι λοιπόν εδώ γίνεται μια εξέπαινη προσπάθεια από τους φίλους της μοτοσυκλέτας, από την παλαισβιακή λέσχη μοτοσυκλέτας. Μοιράζουν φυλάδια και σηματάκια. Δείτε εδώ, ο Σταλίτης όπως τώρα θα μου κάνει ένα κοντινό. Το κράνος σώζει ζωές. Όπως επίσης και το φυλάδιο που μοιράζουν γράφει πάνω. Φίλε οδηγέ, πρόσχε τους μοτοσυκλετιστές, αλλά από την άλλη πλευρά γράφει «Θερμές ευχές, καλό πάση, καλή ανάσταση, μην ξεχνάτε, αλκοόλ και οδήγηση δεν πάνε μαζί». Προσέξτε παιδιά, πριν σας δώσω το λόγο το Στρατήτο Βερβέρη, τον πρόεδρο της λέσχης, εδώ δείτε πάνω σε αυτή τη μηχανή τι γράφει. Προσέξτε πόσο σημαντική και πόσο προσέχουν όλα τα πράγματα. Γράφει ακόμα την ομάδα αίματος του οδηγού και του συνοδηγού. Ομιγέννητο, είναι πολύ οργανωμένοι, αλλά να ακούσουμε εδώ, βλέπετε, μοιράζουν φυλάδια στους αυτοκινητές που περνάνε και στους πεζούς. Εδώ βρίσκεται και το χέρι με τη Λίνη να συνδράμει. Και έχουμε δίπλα μας εδώ πέρα τον κύριο Στρατή Βερβέρη, είναι ο πρόεδρος της λέσχης. Κύριε Βερβέρη, πείτε μας, σας ακούει και ο Παναγιώτης Στάδης και ο κύριος Κολοκυθάς, ο Γιάννης. Τι κάνετε εδώ? Καλημέρα και από μένα. Καλημέρα, χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά καταρχήν. Καλή Ανάσταση, καλό Πάσχα σε όλους. Αυτό που προσπαθούμε σήμερα να περάσουμε ένα μήνυμα είναι φοράτε το κράνος, βάλτε ζώνες, αλκοόλ και οδήγηση δεν πάνε μαζί και να είμαστε ιδιαίτερα προσεκτικοί στους δρόμους. Αρκετά θύματα έχουμε θρηνήσει σαν χώρα και σαν λαός. Να φροντίσουμε ο καθένας από την πλευρά του να κάνει ό,τι καλύτερο μπορεί προς αυτή την κατεύθυνση. Δείξουμε εκεί όσο μιλάει ο κύριος Βερβέρης, εδώ τους ανθρώπους που μιλάνε. Εδώ μαζί με τα μέλη της λέσχης, η οποία έχει ιδρυθεί το 2017, προσπαθούμε να κάνουμε σε αυτή την κατεύθυνση κάποιες δράσεις. Μια από αυτή που ξεκινήσαμε το μοίρασμα φυλαδίων, όπως σας είπε και ο φίλος ο Γιάννης. Εδώ είναι ο Στρατής, ο Μποστατάς, Γιάννη και Παναγιώτη, είναι ο οπερατέρ μου, τον οποίο τον έβαλα, επειδή είναι και αυτός. Να είναι καλά, να είναι καλά. Ναι, δυο λόγια Στρατή Μποστατά. Καλά χιλιόμετρα με ασφάλεια στους μοτοσυκλετιστές μας. Καλή Ανάσταση. Να είστε καλά. Να είστε καλά, παιδιά. Γιάννη μου, αυτή είναι η ευχή. Καλά χιλιόμετρα, όπως το πες. Και με ασφάλεια να προσέχουμε και τους άλλους ανθρώπους. Εγώ μπορεί να μην έχω παιδιά μηχανή, να μην είμαι σε δίτροχο, αλλά το κράνος το έχω. Καλό μπορεί να πάω στον οδηγός. Σωστός. Καλά κάνεις. Εμείς που έχουμε να το θυμόμαστε και να το φοράμε. Λοιπόν, Γιάννη μου, να είσαι καλά. Ευχαριστούμε πολύ. Κρίμα, χρόνια πολλά. Είναι κρίμα να χάνονται ζωές άδικα τόσα χρόνια στην Ελλάδα. Κάθε μέρα τα παιδιά το ξέρετε πάρα πολύ καλά. Λοιπόν, την αγάπη μας στην πανέμορφη Μυτιλήνη. Να είσαι καλά. Γιάννη Συνάνη. Καλημέρα. Γεια σου, Γιάννη μας. Καλή Ανάσταση. Να είσαι καλά.